Σήμερα στην παρέα μας έχουμε τον Παντελή Κουτράκη. Σίγουρα τον γνωρίζετε, είναι επαγγελματίας σεφ, πέραν των 11 χρόνων. Ήταν ένας από τους πολύ καλούς παίκτες που θα τον θυμάστε από το MasterChef. Και σήμερα είναι στην παρέα μας γιατί έχουμε πολλά να σας πούμε και το πιο σημαντικό φυσικά από όλα είναι ότι είναι στα καλύτερά του γιατί φτιάχνει το δικό του εστιατόριο. Παντελή, καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πολύ, Ελισάβετ, για τη φιλοξενία. Ευχαριστώ για τον όμορφο αυτόν χώρο που θα συζητήσουμε. Είναι χαρά μας γιατί βλέπουμε όλα αυτά τα ωραία πράγματα που κάνεις, που ανεβάζεις, που φτιάχνεις κάτι, έρχεται κτλ. Και θέλουμε να μάθουμε περισσότερα, θέλουμε να ενταχθούμε σε όλο αυτό. Εννοείται. Σήμερα θα ζητήσουμε όλα, έτσι. Έχετε κάτι πολύ όμορφο, οπότε με χαρά μου να τα πούμε όλα. Πολύ ωραία. Οπότε να ξεκινήσουμε με την πρώτη ερώτηση. Ήταν το όνειρό σου έτσι από παιδί να ασχοληθείς με τη μαγειρική? Από μικρό παιδί, από όταν γεννήθηκα, δεν ήταν το όνειρό μου. Σίγουρα όμως το είχα μέσα μου, έτσι, το μαγειρικό αυτό το κομμάτι. Όλα αρχίσαν όταν άρχισα να κάνω γυμναστική, το γυμναστήριο, με τη διατροφή που ασχολιόμουν λίγο παραπάνω και μαγείρευα πολύ σπίτι, οπότε εκεί μπήκε και στο πνεύμα να αρχίσει να μου αρέσει το μαγείρεμα και η μαγειρική. Πειραματιζόσουν δηλαδή. Πειραματιζόμουν πάρα πολύ και με τη διατροφή μου και με τα γεύματά μου. Και εκεί το αγάπησα και τα παράτησα με τις σπουδές μου και άρχισα έτσι με τη μαγειρική. Πήγα στη σχολή και άρχισαν όλα. Μπήκε πολύ μέσα σε όλο αυτό. Μπήκε. Το αγάπησα, μ' άρεσε. Μ' άρεσε η δημιουργικότητα. Και ποιο είναι το δικό σου αγαπημένο φαγητό? Και η ερώτηση είναι, μαγειρεύεις και για τους φίλους σου το δικό σου αγαπημένο φαγητό? Ναι, πολύ βασικό. Το δικό μου αγαπημένο φαγητό και αυτό που αγαπάω γενικά να γεύομαι, εντάξει, πάνω απ' όλα είναι η ελληνική κουζίνα. Μ' αρέσει να γεύομαι σπιτικά πράγματα, έτσι, αλλά εκεί έρχεται και η ιαπωνική κουζίνα. Έχω δουλέψει δίπλα σε μεγάλους σεφ, έχω δοκιμάσει πράγματα στην ιαπωνική κουζίνα και είναι μια κουζίνα που με έχει τραβήξει πολύ και στις γεύσεις, οπότε μ' αρέσει. Και εκεί καταλήγουν και οι φίλοι, γιατί μαγειρεύω πιο πολύ σε φίλους και στην οικογένεια λίγο παραπάνω ιαπωνικά πράγματα, πειραματίζομαι σε αυτή την κουζίνα και όλο αυτό κολλάει μαζί, κατάλαβες. Τέλεια. Τι κάνει ένα πιάτο καλό για εσένα? Εκεί που θα πεις πραγματικά ήταν πάρα πολύ καλό το πιάτο. Γενικά μου αρέσει ένα πιάτο σε όλα τα επίπεδα όταν έχει αυτή τη γεύση την ουμάμι, ξέρω εγώ. Και εκεί πάλι συναντάμε την ιαπωνική κουζίνα, όπως και την ελληνική, γιατί και η ελληνική κουζίνα έχει πράγματα τα οποία είναι ουμάμι. Ουμάμι με την έννοια σε ένα γεύμα, σε ένα πιάτο να συναντάς πολλές εκρήξεις εντάσεων μέσα σε αυτό το πιάτο. Από ξινό, το σωστό αλάτι, το πικρό, το γλυκό. Όταν όλες αυτές οι γεύσεις συνδυάζονται, για μένα είναι το τέλειο πιάτο, έτσι. Εκεί έρχονται όλα. Τώρα κάνω μια ερώτηση. Όταν είσαι με φίλους ή θα πας καλεσμένος σε μια παρέα, σε ένα σπίτι και μαγειρέψει κάποιος άλλος, θα κάνεις κριτική στο πιάτο? Εντάξει, είμαι από τους ανθρώπους που δεν θα φάω κάτι και θα πω ναι, μου άρεσε. Σίγουρα θα πω την αλήθεια και θα... Και όχι για το κακό, για να βοηθήσω κιόλας, έτσι. Τον καθένα τον κρίνω ανάλογα, ρε παιδί μου, αλλά δεν θα το πω για να είμαι ο κακός. Θέλω να βοηθήσω και θα πω τη γνώμη μου, η αλήθεια είναι, να δεν την κρύψω μέσα μου. Ναι. Ναι, είναι πολύ βασικό αυτό. Δεν μου αρέσει να κρύβω μέσα μου, θα το πω με ωραίο τρόπο όμως, για να βοηθήσω αυτό. Παντελή, να πάω σε μια ερώτηση που φαντάζομαι όλοι θέλουν να σε ρωτήσουν για αυτό το μεγάλο κεφάλαιο του MasterChef. Πώς αποφάσισες να μπεις στο παιχνίδι και να δώσεις τον καλύτερο σου εαυτό μέχρι τέλους? Η αλήθεια είναι πάντα ήθελα να πάω στο διαγωνισμό αυτόν. Πάντα το έχω στο μυαλό μου και σαν όνειρο να το πραγματοποιήσω και να πάω. Τα κατάφερα, έτσι συμμετείχα σε αυτό το διαγωνισμό. Με χαρά μου, τα πήγα πολύ καλά. Ήταν πάντα ο εαυτός μου, ποτέ δεν άλλαξε για τίποτα. Και μαγειρικά αλλά και σαν χαρακτήρα, σαν Παντελής. Εντάξει, πάντα στο μυαλό μου, σαν δύναμη σε όλο αυτό το πράγμα, είχα το παιδί μου, η αλήθεια είναι. Και στις δυσκολίες μου και σε όλα. Το είχα στο μυαλό μου και μου δίνει δύναμη να πάω παραπάνω και ποτέ δεν τα παράτησα. Πήγα όσο πήγα. Εντάξει, μπορεί να μην είμαι και τόσο ευχαριστημένος με τη θέση μου ή με αυτά που κατάφερα να κάνω στο διαγωνισμό, γιατί είχα και άλλα πράγματα να δείξω. Αλλά όσο έφτασα, προσπάθησα για όλο αυτό. Είναι πολύ βασικό. Πώς ήταν μέσα ενώ όλο το παιχνίδι ήταν ανταγωνιστικό μεταξύ των παιχτών και απ' την άλλη γίνονται και φιλίες? Μπορεί κάποιος να αποκτήσει φίλους πραγματικούς? Το παιχνίδι είναι πολύ ανταγωνιστικό, η αλήθεια είναι, έτσι. Υπάρχουν πολλοί παίκτες μέσα, πολύ καλοί παίκτες. Όλες αυτές οι μαγειρικές μάχες που είχαμε ήταν
ο χρόνος με την πίεση αυτή που είχε, το τελειώσει το πιάτο, πάντα να έχει στο μυαλό σου ότι πρέπει να κερδίσει και να. Ναι, είναι πολύ δύσκολο όλο, είναι πολύ ανταγωνιστικό. Έτσι. Αλλά όλο αυτό είναι μάθημα. Είτε σαν μάγειας, είτε σαν άνθρωπος. Είναι πολύ βασικό και με βοήθησε πολύ όλο αυτό. Να ανοιχτώ σαν χαρακτήρας, σαν μαγειρικός χαρακτήρας και να μου δώσει δύναμη όλο αυτό μετά για την έξω ζωή. Και από το κομμάτι των φίλων. Ναι, φιλίες κατάφερα. Ναι, γίνονται μες στο παιχνίδι και φιλίες, ναι. Και διάφορες διαμάχες, εντάξει, δεν μπορούμε να το κρίσουμε κι αυτό, σίγουρα υπάρχουν κι αυτά. Εντάξει, δεν ταιριάζουμε και με όλους. Δεν ταιριάζουμε και με όλους. Όπως επίσης είναι τόσο πολύ διαφορετικοί χαρακτήρες εκεί μέσα που ξέρεις, είναι δύσκολο να συνυπάρξεις με όλους αυτούς στο σπίτι. Πολύ δύσκολο. Ναι, είναι πολύ δύσκολο. Αλλά προσπαθήσαμε και τα πήγαμε πολύ καλά. Και η Σεφ, πώς ήταν μαζί σας? Η Σεφ όλοι είναι πολύ καλοί και σαν άνθρωποι αλλά και σαν Σεφ. Με χαρά μου που τους γνώρισα, ήταν κάτι που ξέρεις πάντα τους έβλεπα στην τηλεόραση και ήθελα να τους γνωρίσω. Ναι. Και όταν βρέθηκα κοντά, τους γνώρισα, τους έζησα, γιατί ήμουν και 4 μήνες μέσα. Πολύ σχεδόν. Ναι. Οπότε καταλαβαίνεις ότι δεθήκαμε. Και λίγο παραπάνω έτσι με τον Κοντιζά. Μεγάλη αδυναμία μου, δεν μπορώ να μην την κρύψω. Έτσι ναι, θα την πω. Ναι, έχετε και κοινά. Θυμάμαι ότι και ο πατέρας του είναι Ναι. Βαγγέλης. Ναι, και ο γιος μας, ναι. Και ο γιος μου, ο Βαγγέλης και ο πατέρας του είχαμε κοινά έτσι. Σας αρέσει και τους δύο η Ναι, κουζίνα? η Ιαπωνική κουζίνα, ταιριάξαμε σαν χαρακτήρες, οπότε έτσι όλο μαζί μας έκανε λίγο παραπάνω να δέσουμε μεταξύ μας. Ναι, είναι πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Και από αυτό ποια στιγμή δεν θα ξεχάσεις ποτέ, και θα έλεγα και καλή, αλλά και κάποια που ήταν λίγο πιο δύσκολη και σου έδωσε ένα μάθημα. Ναι, πολύ βασικό. Ναι, υπάρχουν και καλές στιγμές και λίγο έτσι οι πιο αρνητικές, αλλά όχι και πάλι αρνητικές. Και αν ξεκινήσουμε με αυτό, δεν είναι αρνητική γιατί ας πούμε ήταν η στιγμή που σκεφτόμουν το παιδί μου. Ναι. Μου περνούσε στο μυαλό μου το παιδί μου, έτσι, και δεν μπορούσα να το έχω εκείνη τη στιγμή. Και καταλαβαίνεις ότι 4 μήνες είναι 4 μήνες. Δεν είναι 1-2 μέρες ή 1 εβδομάδα, είναι 4 μήνες. Οπότε μια στιγμή έτσι λίγο αρνητική για μένα είναι αυτή που το σκεφτόμουν πάντα όταν γυρνούσα από το παιχνίδι, όταν μαγείρευα. Μου περνούσε από το μυαλό και δεν μπορούσα να το έχω, να του δώσω μια αγκαλιά, να του δώσω ένα φιλί, ξέρεις. Ναι, αλλά ας αφήσουμε αυτό, ναι. Στα θετικά τώρα είναι οι στιγμές που περνάμε πολύ όμορφα. Στις ομαδικές που περνούσαμε πολύ όμορφα. Το ζούσαμε όλοι μαζί, σαν μπριγάδα, σαν ομάδα. Και είμαι άνθρωπος που επειδή είμαι και Σεφ, μ' αρέσει να περνάμε όμορφα με την ομάδα, με την μπριγάδα μου. Γιατί και αυτό είναι το παν. Αν δεν περνάς όμορφα τις ώρες εργασίας σου, Ναι. τι να το κάνεις. Πολύ σημαντικό. Πολύ Είχες σημαντικό. και πολλές επιτυχίες με τα πιάτα σου. Ναι, είχα πολλές επιτυχίες, όλες τις μαγειρικές μάχες. Εντάξει, λίγες ήταν οι φορές που είχα χάσει εισαγωγικά, αλλά και αυτές δεν είχαν βρει κάτι αρνητικό η Σεφ στα πιάτα μου. Ναι, δεν είχαν βρει. Είμαι πολύ χαρούμενος με όλη την πορεία μου στο διαγωνισμό, αλλά και το πάνε είναι το μετά και έπειτα. Ο διαγωνισμός σε βοηθάει, συγγνώμη. Ναι, όχι. Εκεί ήθελα ακριβώς να πάμε. Ότι μετά από όλο αυτό, εσύ αποκόμισες όλες αυτές τις εμπειρίες και τις γνώσεις και δεν σταμάτησες. Όχι. Ξεκινάς το δικό σου εστιατόριο. Πολύ βασικό. Πέρα το ότι δούλευες ως private chef σε πολλούς χώρους και όπου σε καλούσαν. Νομίζω το κάνεις και τώρα, αλλά λιγότερο Το κάνω, ναι. λόγω του χρόνου. Ξεκινάς ένα δικό σου κομμάτι, ένα δικό σου εστιατόριο. Και είμαστε τυχεροί που γίνεται και στο Ηράκλειο για να νιώσουμε κι εμείς και να γευτούμε πως είναι μια καλή κουζίνα, καλή ιαπωνική κουζίνα. Τα υπόλοιπα τα αφήνω σε σένα να μας τα πεις, να μην τα πω όλα, να μην τα αποκαλύψω. Εννοείται. Σίγουρα ο διαγωνισμός με βοήθησε, αλλά από εκεί έπειτα είναι στο χέρι σου ή του καθενούς πώς να το εκμεταλλευτεί και να πάει παραπάνω. Έτσι. Εγώ ποτέ δεν το άφησα, ήμουν εκεί και πάντα επίμενα στα πάντα, προκειμένου να πετύχω αυτό που θέλω. Και εκεί, ναι, καταλήγει το ιαπωνικό εστιατόριό μου που το ήθελα πάρα πολύ. Έψαχνα πολύ καιρό για να βρω σημείο και βρέθηκε, αλήθεια είναι. Και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό, γιατί σίγουρα μόλις είδα αυτό το σημείο που βρήκα, λέω εδώ πρέπει να γίνει ιαπωνικό εστιατόριο. Απλά δεν θέλω να φοβήσω και τον κόσμο, οπότε πρέπει λίγο όλο να το έχω προσαρμόσει όλο στον Ηρακλειώτη και στην Κρήτη μας. Έτσι, είναι πολύ βασικό. Ναι. Δεν φέρνω κάτι πολύ ξένο από έξω σε εμάς, αλλά το έχω προσαρμόσει για τις ανάγκες μας, για τα γούστα μας και θα είναι μια πολύ όμορφη εμπειρία. Μπορούμε να αποκαλύψουμε όνομα, λογότυπο, μπορούμε να πούμε περισσότερα. Εννοείται, ναι. Το όνομα το εμπνεύστηκα στην ουσία από το ρύζι και από το γεύμα της Ιαπωνίας. Το όνομα αυτό είναι Gohan. Έτσι. Μ' άρεσε, έχει μεγάλη σημασία για μένα.
γιατί Gohan στην Ιαπωνία σημαίνει ρύζι και εκτός αυτό σημαίνει το γεύμα, παύλα δείπνο των Ιάπωνων. Οπότε όλο μαζί τέριαξε με το όνομα. Και τώρα εκεί έρχεται και το λογότυπο, αλήθεια είναι, που από την αρχή είχα κάτι στο μυαλό μου, είχα μια σκέψη, ήθελα κάτι δυναμικό, κάτι όμορφο που να ταιριάζει και με το όνομα και εκεί με βοηθήσατε κι εσείς και μου δώσατε μια πολύ όμορφη πρόταση που τέριαξε απόλυτα με τη σκέψη μου. Βγήκε νομίζω ένα πολύ όμορφο αποτέλεσμα, αλλά η ιστορία πίσω από αυτό νομίζω ότι Πολύ παρουσιάζει βασικό. και τη δική σου δυναμική. Πολύ βασικό, ναι. Εμείς εκεί στηριχτήκαμε δηλαδή Πολύ στο βασικό. να σχεδιάσουμε. Ναι, αυτό ζήτησα κιόλας και έτσι ήρθε και κόλλησε τα μαμ όλο μαζί. Η εικόνα μαζί με την έννοια και μαζί με το όνομα. Οπότε όλο μαζί με χαρακτηρίζει, έτσι, είναι πολύ βασικό αυτό. Τι να περιμένουμε, βασικά πότε ανοίγει το εστιατόριο? Πρώτο Θεός, μπορούμε να πούμε στα μέσα Μαΐου, τέλη Μαΐου. Ναι, μέσα με τέλη Μαΐου έχω βάλει σκοπό να ανοίξει το εστιατόριο. Το έχω τρέξει πολύ όλο το εστιατόριο. Είμαι πάνω από όλους, πάνω από τους μαστόρους, πάνω από το κάθε τι. Προσέχω την κάθε λεπτομέρεια για αυτό το μαγαζί, έτσι, γιατί το έχω αγαπήσει από το σπίτι μου. Ναι, σίγουρα. Οπότε είμαι και παντού σε όλα. Δηλαδή, μέχρι και πλακάκια έχω βάλει στο μαγαζί για να φανταστείς. Ναι, ναι, είχα βοηθήσει, ας πούμε, τον ξαδερφό μου που έβαζε πλακάκια να τελειώσουμε γρήγορα και βοήθησα και έβαλα. Ναι, δεν έχω θέμα σε αυτό. Από τα θεμέλια λοιπόν. Ναι, ναι, όπου χρειαστεί είναι πολύ ωραίο να είσαι παντού και να μην είσαι, ξέρεις, μόνο από πάνω, κάνε αυτό, κάνε αυτό. Ό,τι χρειαστεί ο καθένας εκεί θα βοηθήσω. Δεν είμαι άνθρωπος, ξέρεις, που να κάτσω να βλέπω ή στα τηλέφωνα μόνο. Και στην πράξη. Ό,τι είναι προκειμένου να βγει γρήγορα και σωστά, θα είμαι εκεί, θα βοηθήσω. Τι να περιμένει κάποιος από το εστιατόριο αυτό, ως εμπειρία, Ναι. τι περιμένουμε να βιώσει? Σίγουρα έχω βασιστεί πολύ έτσι, γιατί και σαν σεφ το μενού είναι το παν. Έχω προσέξει την κάθε λεπτομέρεια και η αλήθεια είναι μέχρι να στείλω το μενού πάντα κάτι και άλλαζα, αλλά λέω είναι μια αρχή. Το αφήνω έτσι και σίγουρα θα υπάρχουν και αλλαγές και άλλα πράγματα. Οπότε πέρα από το μενού είναι και όλη η εμπειρία που θα ζήσει το σημείο, το design μας. Έχω φέρει κάτι πολύ όμορφο για το Ηράκλειο. Ετοιμάζεται και θα έρθει σύντομα έτσι. Και το έχω προσέξει την κάθε λεπτομέρεια. Το design, τα διακοσμητικά, τα πάντα είναι μπροστά. Οπότε όλο μαζί σαν εμπειρία θα είναι μια πολύ όμορφη εμπειρία για να ζήσει κάποιος όταν έρθει. Και όχι μόνο το φαγητό. Εγώ εδώ να πω ότι πραγματικά από την μέρα που ανέβασες και το βίντεο που ότι κάτι έρχεται και τα λοιπά, γίνεται ένας δώρος στο Ηράκλειο του τι συμβαίνει, τι θα είναι, γιατί όλοι ξέρουν και τις δυνατότητές σου και περιμένουν ότι θα δούμε και κάτι διαφορετικό, γιατί λίγο πολύ στο Ηράκλειο ξέρουμε πού Πολύ μπορούμε βασικό, ναι. να πάμε, σε τι επιλογές έχουμε. Όμως αυτό είναι μια πολύ ιδιαίτερη επιλογή που νομίζω ότι ο κόσμος και θα έρθει με πολύ μεγάλη χαρά και με αυτά που μου λες και εδώ και στο γραφείο που τα συζητάμε θα είναι πάρα πολύ ωραία και η γεύση, η εμπειρία που θα ζήσουν. Εννοείται. Και είναι το παν, έχω βασιστεί πολύ σε όλη την εμπειρία και όχι μόνο στο φαγητό. Ναι. Ναι, γιατί είμαι και πάνω απ' όλα, πρόσεχα την κάθε λεπτομέρεια και θα την προσέχω πάντα για το εστιατόριό μου, οπότε καταλαβαίνεις, ναι, έχει κάτι πολύ όμορφο. Και να σου κάνω μια τελευταία ερώτηση όσον αφορά το εστιατόριο, γιατί ξέρω ότι δεν μπορούμε να αποκαλύψουμε και πάρα πολλά, αλλά έτσι με 3 λέξεις. Πες μου πώς θα το χαρακτήριζες με 3 λέξεις το εστιατόριο που φτιάχνεις. Εννοείται. Λοιπόν, 3 λέξεις. Για μένα το πάθος είναι η πρώτη λέξη, έτσι, ό,τι και αν κάνεις. Οπότε το πάθος είναι πολύ σημαντικό για μένα. Δεύτερον, η δημιουργικότητα για το εστιατόριό μου και για τα πάντα γενικά. Και τρίτον, η επιμονή. Είναι πολύ βασικό να επιμένεις σε αυτό που κάνεις και ποτέ να μην τα παρατάς. Όταν τα βρεις σκούρα, όταν έχεις πολλά στο κεφάλι σου, να ερεμείς και να επιμένεις, να είσαι εκεί. Ποτέ μην το αφήνεις. Είναι πολύ βασικό αυτό για μένα. Οπότε αυτές οι 3 λέξεις είναι πολύ σημαντικές. Για να λες λοιπόν για την επιμονή και να χαρακτηρίζεις το εστιατόριό σου, να υποθέσω ότι δεν ήταν και εύκολος ο δρόμος το να φτάσεις μέχρι εδώ. Δεν ήταν εύκολος. Εννοείται και δεν ήταν εύκολος, ναι. Εντάξει. Γενικά, στη ζωή μου δεν ήταν ποτέ όλα εύκολα. Πάντα προσπάθαγα, αλλά περιμένω έτσι να ανταμειφθώ σε όλο αυτό και να έρθει πίσω όλο αυτό. Σου το ευχόμαστε πραγματικά Να γιατί είσαι καλά. και το αξίζεις και πολύ καλό Ευχαριστώ παιδί πολύ. είσαι. Να είσαι καλά, Και οι Ελισάβετ. δυνατότητές σου και στη μαγειρική φυσικά είναι φανταστικές, οπότε το περιμένουμε με μεγάλη υπομονησία. Εννοείται, Στο λέω εννοείται. πραγματικά Εννοείται. και εγώ και με όσους μιλάμε και εδώ όλη η ομάδα, το περιμένουμε πώς και πώς. Εννοείται, ναι. Και η αλήθεια είναι ότι πολλοί, ξέρεις, και από όταν βγήκα από τον διαγωνισμό, δεν με έχουν βρει κάπου στάνταρ στο Ηράκλειο. Έτσι, γιατί ασχολούμαι πιο πολύ και με βίλες. Οπότε
θέλω να κάνω τη βάση μου και να υπάρχει στο Ηράκλειο ένα μαγαζί, ένα εστιατόριο δικό μου, ώστε να με βρίσκει όλος ο κόσμος και να είναι δικό μου. Ναι, ναι. Θα είναι πάρα πολύ ωραία. Ναι, ναι, εννοείται. Πριν πάμε σε ένα παιχνίδι που έχουμε ετοιμάσει, να ρωτήσουμε αν έχουν άλλες ερωτήσεις εδώ οι συνάδελφοι. Εννοείται. Εντάξει. Έχουμε κάποια ερώτηση να κάνουμε στον Παντελή, που τον παρακολουθούσατε, που τον ξέρετε? Είστε και πολλοί, άμα αρχίσετε. Εγώ έχω. Θέλω να σε ρωτήσω αν έπαθες πολιτισμικό σοκ όταν βγήκες από το παιχνίδι που ξαφνικά σε ξέραν όλοι σε είχαν στις τηλεοράσεις τους. Σίγουρα η ζωή σου αλλάζει πολύ μετά το παιχνίδι. Ειδικά όταν πρωτοβγείς, όλο το κοινό σε ξέρει, σε γνωρίζει κατευθείαν. Δηλαδή, μόλις βγήκα και στο αεροδρόμιο, Παντελή, φωτογραφία, έτσι. Οπότε, ναι, είναι ένα σοκ όλο αυτό. Αλλά είναι ένα όμορφο συναίσθημα. Ναι, δεν το έχεις, αλλάζει όλη η ζωή σου, δεν το έχω ξαναζήσει όλο αυτό. Απλά όσο πάει μετά ο καιρός, σιγά σιγά αρχίζει και σβήνει και είναι στο χέρι σου να το εκμεταλλευτείς και να το κρατήσεις όσο μπορείς όλο αυτό. Που είναι το πάμε. Ναι, γι' αυτό ξεκίνησα και μαγειρικά βίντεο, να είμαι δίπλα στο κοινό, έτσι. Και κράτησα λίγο όλη αυτή τη δεσμίδα. Φαντάζομαι πρέπει να είναι πολύ ωραίο όμως, δεν σε σταματάνε στον δρόμο. Είναι απίστευτο, είναι πολύ ωραίο συναίσθημα, αλήθεια. Ναι. Και είναι πολύ ωραίο γιατί ήμουν ο χαρακτήρας μου, αυτό αγάπησε το κοινό και είμαι πολύ χαρούμενος μετά. Δεν το έχω καταλάβει, αλήθεια, είναι τόσο πολύ. Πίστευα, ναι, πιο πολύ το μαγειρικό, αλλά το χαρακτήρας είναι το παν, έτσι. Σίγουρα και Δεν το το να είσαι περίμενα. αυθεντικός. Ναι, πολύ βασικό. Και ποτέ δεν άλλαξε για κανέναν. Οπότε είναι το παν. Ωραία. Ποιος άλλος? Για ποιον διάσημο θα μαγείρευες? Για ποιον διάσημο. Ωραία ερώτηση σου έβαλε. Ωραία ερώτηση, ναι. Λοιπόν, προσωπικά, γιατί ασχολούμαι και με το private, σαν private chef, θα μαγείρευα για τον Elon Musk, η αλήθεια είναι. Ναι, θα ήθελα πολύ να μαγειρέψω. Θα ήθελα να μάθω γενικά πράγματα. Σου αρέσει ως άνθρωπος, δηλαδή ως Σαν η να- πορεία του? Εννοείται, ναι, η πορεία του είναι πολύ βασικό χαρακτηριστικό, καθώς έτσι από εκεί που δεν είχε πράγματα κατάφερε και έκανε πολλά πράγματα και πάντα τα θυσίαζε και τα έδινε όλα για όλα και πετύχαινε. Οπότε όλο αυτό για μένα είναι επιτυχία. Και είμαι έτσι σαν άνθρωπος, δεν σταματάω κάπου. Ό,τι έχω το δίνω και τα δίνω όλα προκειμένου, ξέρεις, τα θυσιάζω για να κερδίσω. Οπότε θα ήθελα να το μαγειρέψω και να μου πει γνώμη για το φαγητό, γιατί γνωρίζει κιόλας και να μάθει και πράγματα από αυτό, ναι. Ωραία ερώτηση. ναι. Εμείς σου το ευχόμαστε πραγματικά Εννοείται, ναι. Και για εσάς όμως, έτσι. Όλοι διάσημοι είμαστε. Δεν διαχωρίζουμε ποτέ διάσημους, έτσι. Απλά ναι. Εννοείται. θα είναι πολύ ωραία. Θα είναι Ευχαριστώ. πολύ ωραία εκείνη η στιγμή και στην ευχόμαστε από την καρδιά μας. Ευχαριστώ πολύ, αλήθεια. Λοιπόν, έτοιμοι για το παιχνίδι. Τέλεια, ναι. Ειρήνη, πώς το είπαμε το παιχνίδι? Μάσο ορπάς. Λίγο πιο δυνατά να ακουστεί. Μάσο ορπάς. Να, το αυτό θα Τέλεια. παίξουμε. Τέλεια. Γιατί οι συνεργάτες έχουν εδώ φτιάξει πράγματα. Φοβερά. Λοιπόν, ξεκινάμε. Έχουμε δύο επιλογές, τις δείχνω και εδώ. Τέλεια, ωραίο παιχνίδι. Πρέπει να διαλέξεις. Φοβερή σεφ, εντάξει, πρέπει να διαλέξω. Θα διαλέξω τον Έκτορα. Μποτρίνη. Να προχωρήσει ο Έκτορας. Ναι, ναι, να προχωρήσει. Να προχωρήσει. Θα αποχωρήσεις. Όταν αγαπάω και το Σκαρμούζο, φοβερό σεφ. Ναι. Τα φιλιά μου στον κύριο Σκαρμούτσο. Πετρετζίκης Κουτσόπουλος. Δύσκολα, Δύσκολο. δύσκολα, Ελισάβετ. Θα επιλέξω Πετρετζίκη. Ναι. Ναι. Μπράβο. Ναι. Αγαπημένο σεφ και ο Κουτσόπουλος. Μ' αρέσει όμως η πορεία του Πετρετζίκη και ήταν ένας Έλληνας μάστερσεφ που κατάφερε πολλά πράγματα που εντάξει πολλοί έχουν προσπαθήσει αλλά έχει καταφέρει το απόλυτο. Έχει καταφέρει και έχεις... έχει Ναι, αλλά μεγάλο- αγαπάω τον Κουτσόπουλο, έτσι τον αγαπάω. Απλά μου αρέσει και η πορεία του Πετρετζίκη σε όλο αυτό γιατί το φέρνω και σαν τον εαυτό μου που και εγώ το έχω ζήσει έτσι και γι' αυτό είναι η επιλογή μου. Οπότε μεταξύ αυτού και του Μποτρίνη, πού θα πάμε? Θα συνεχίσω Μποτρίνη. Μποτρίνη θα Συνεχίζουμε συνεχίσω. Μποτρίνη. Ναι, Εντάξει, Άκη, σε ευχαριστούμε. ναι. Έχουμε αυτές τις επιλογές. Πού πάμε? Εδώ, Βεζενέ. Βεζενές και Μποτρίνη. Εντάξει, επειδή έχω ασχοληθεί και με την κουζίνα την ιαπωνική και έχω δουλέψει και με τον Βεζενέ, θα επιλέξω τον Άρη το Βεζενέ. Φυσικά, ναι. Μ' αρέσει και σαν άνθρωπος και σαν Σε κουζίνα. χαιρετάμε. Σχεδετάμε, ναι, αλλά θα τα ξαναπούμε σύντομα. Έχουμε Ιωαννίδη που προχωράει με Βεζενέ. Αγαπημένη σεφ και οι δύο. Αγαπημένη. Φοβερή σεφ, δύσκολο
Δύσκολα μου βάζετε, έτσι. Τώρα η Έχουμε ομάδα εκεί δεν παίζει. Έχεις πάει σε εμάς υψηλός το κεφαλά στόχος, και ναι. τώρα η Butterfly. Ιωνίδης φοβερός, αλλά συνεχίζω με Βεζενέ. Λόγω της κουζίνας της Ιαπωνίας και επειδή λίγο τώρα τελευταία έχω αφοσιωθεί σε αυτή την κουζίνα και έχω δουλέψει και με τον Βεζενέ, ναι. Αλλά και τον Ιωνίδη τον αγαπάω. Έχω δουλέψει επίσης στην Ιταλική κουζίνα. Φοβερός, γιατί έχουμε συνεργασία, έτσι. Ναι. Και έχει και χιούμορ. Έχει μεγάλο χιούμορ, ναι, είναι φοβερό σεφ, αλήθεια. Σεφ, σε ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε, ναι, ξαναπούμε. Οκ, νομίζω λίγο τώρα θα δυσκολέψουν τα πράγματα όμως εδώ, γιατί θα πρέπει να μου διαλέξεις μεταξύ του αγαπημένου σου που μας ανέφερες και πριν, Ναι. του Κοντιζά. Κοντιζάς και Βεζενέ. Τι θα Μεγάλη σεφ. διαλέξουμε τώρα εδώ. Λίγο παραπάνω στην αδυναμία μου στον Κοντιζά, έτσι. Έχουμε έρθει πιο πολύ κοντά, τον γνωρίζω. Οπότε Κοντιζάς. Επειδή η ομάδα έχει δουλέψει και ξέρει, ξέρει η ομάδα, θα σου βάλει το τελευταίο που είναι και πιο δύσκολο και αυτά τα credits θα τα δώσουμε στο Γιώργο. Πάμε σε Νόμπου. Νόμπ, ναι. Φοβερό σεφ. Ξέρει η ομάδα, όντως, Ξέρει η ομάδα, έχει Μπράβο. βάλει δύσκολα. Σου έχει βάλει Δύσκολα έχει τώρα, βάλει, γιατί ναι, δύσκολα. Είναι δύο αγάπες αυτή τη στιγμή. Ναι, είναι, η αλήθεια είναι. Είναι και ο Νόμπου, έτσι μεγάλος Ιάπωνα σεφ, έχει κατακτήσει πολλά πράγματα στην καριέρα του. Δεν μπορώ να τους διαλέξω και τους δύο. Όχι, όχι. Όχι, Δεν ξέρω, η παραγωγή εδώ τι λέει. Πρέπει να καταλήξουμε ένα. Content. Smash or pass. Είναι πολύ δύσκολο τώρα αυτό. Από τον Παυλό. Έχεις περάσει από το Master, αυτό δεν είναι τίποτα. Σωστά, ναι. Θα συνεχίσω με Κοντιζά. Να μας αφήσετε ένα σχόλιο από κάτω, κύριε Κοντιζά, για την αγάπη εδώ. Καμία καλή επιτυχία εδώ για το καινούργιο εστιατόριο του σεφ μας, που σας αγαπάει. Εννοείται. Λοιπόν. Εννοείται και τον περιμένω κιόλας, έτσι. Και σε περιμένει, στο Εννοείται. Ηράκλειο. Και εμείς εδώ σε περιμένουμε, αν θέλεις, για podcast. Εννοείται, ναι. Δεν κακή ιδέα. Εννοείται. Σε ευχαριστούμε πάρα Εγώ πολύ. ευχαριστώ, Νομίζω Ελισάβετ, περάσαμε πολύ έτσι. ωραία. Να Και εδώ είσαι και όλη η καλά. ομάδα και έτσι και Ευχαριστώ όφη όλους. γελάσαμε πολύ. Ήταν πολύ όμορφα, ναι. Ευχαριστώ όλους και την ομάδα σου, φοβερή, και στη βοήθεια που μου κάνατε με το Χαρά λογότυπο και με όλη τη συνεργασία μας. Χαρά μας και καλή επιτυχία με το εστιατόριο, να πάνε όλα έτσι όπως τα θέλεις, κατευχή, γιατί το αξίζεις και φαίνεται ότι έχεις μεράκι σε αυτό που κάνεις και θα πετύχεις πραγματικά. Και εμείς εδώ θα είμαστε και θα τα ξαναπούμε. Δεν χανόμαστε. Εννοείται, ναι. Θα κάνουμε και podcast version 2. Φοβερά, ναι, εννοείται. Εντάξει. Ευχαριστώ πολύ, Και έτσι. εγώ σε ευχαριστώ. Πολύ και χάρηκα Να είσαι καλά. για την όμορφη συνέντευξη.